και τις έχω πει καλά. Καλά, τις ξέχασα γιατί έπαιξε σήμερα μου βήματος. Και σήμερα θα κάνουμε κρυφά από την Ερμιόνη. Δηλαδή την Κατερίνα, εγώ μάλλον δεν ξέρω. Θα κάνουμε το καλύτερο βίντεο. Τις έχω πει και καλά ότι είχα πάει έξω βόλτα με τους φίλους και νομίζω τώρα ότι όλες είναι αυτό. Και πάμε στο βίντεο. Έχω κρυφτεί την Κατερίνα, παιδιά, παιδιά. Μόλις μπήκαμε στο δωμάτιο. Κάνει έτσι κάνει. Κάνει. Παιδιά, πάει να βάλετε καλά τη ρούχα. Έτσι, να βάλετε καλά τη ρούχα. Να διαβάσω. Ναι, να διαβάσω. Όχι. Να διαβάσω. Ακριβώς. Όχι, θα εδώ πέρα. Θα διαβάσω. Από εδώ πέρα. Το ταξίδι του Άινσι. Πάλι κάποιος θα διαβάσει. Δείχνει το κάνω, θα αφήσω το βιβλίο. Κάποιος μου το παίρνει. Καλό. Μου το πήρε. Δεν το πήρα καν. Σε πει τώρα κάποιος μιλάει, άκουσα. Άκουσα τα μου. Χαζί. Σήμερα η ημέρα σήμερα στα Ερμιόνη και τώρα να πάω εδώ. Αλλά ποτέ δεν ξαναγύρισε ο Άγιος Βασίλης στην πόλη του. Το ξέρω, αγαπημένη μου Ερμιόνη. Κάθισε στην πόλη του Ρώνα. Έλα, κάτσε, δεν πειράζει. Και αυτό μου κάνει πράγμα. Έλα, φωτιά. Βάλε πήρε στα χέρια του τη λίστα με τα δώρα που έπρεπε να μοιραστεί στα παιδιά. Αυτό ήταν. Νομίζω ότι έβαζε κάπου εδώ. Γιατί έχω ανεβεί και δεν έχω ψάξει ούτε καν. Αντώνη, που είσαι η αστυνόμευση. Αντώνη. Πού πήγε αυτός ο τρελόγιατας? Τον βρήκα! Είναι αυτό το τάμπλετ. Είναι αυτό το τάμπλετ. Παιδιά μου το πήρε. Παιδιά όχι. Τώρα θα σε πίσω. Ας το πάρω λίγο το τάμπλετ ξανά. Ξέρετε μήπως που είναι ο αστυνομικός Αντώνης? Δεν ξέρετε? Καλά. Ωραία, ποιος είναι αυτός εδώ? Βρήκα! Σε βρήκα! Έχω πάει μετά με τους φίλους μου, είμαι το λογραμμά μου. Άκαρε, τώρα είμαι ο Μύρο. Με βρήκα. Τον βρήκα τώρα για... Παιδιά, είναι τελείωσε το βίντεο. Τα 5 λεπτά ψάχνοντας την Κατερίνα τελείωσαν. Και αυτό σημαίνει ότι θα τα πούμε το επόμενο.